Για τη ζύμη χρειαζόμαστε πορτοκάλια, λάδι, αλάτι και αλεύρι, που φουσκώνει μόνο του. Την ποσότητα των υλικών την ρυθμίζει ο χυμός από τα πορτοκάλια. Όσος είναι ο χυμός πορτοκαλιού, λίγο λιγότερο το λάδι, και όσο αλεύρι πάρει η ζύμη, ώστε να ξεκολλάει από τα τυχώματα του μπολ και από τα χέρια μας. Χτυπάμε ένα αυγό και ρίχνουμε μέσα τριμμένη φέτα και ό,τι άλλο θέλουμε για τη γέμιση της πίτας μας. Διπλώνουμε μία λαδόκολλα στα δύο. Απλώνουμε την ζύμη και από τις δύο μεριές της λαδόκολλας. Βάζουμε την γέμιση στην μία μεριά και σκεπάζουμε, διπλώνοντας τη ζύμη μαζί με την λαδόκολλα. Τοποθετούμε την πίτα στην τοστιέρα γκριλιέρα. Το πάνω μέρος πρέπει να αφήνει ένα κενό, αφενός γιατί η ζύμη μας είναι πολύ μαλακή και αφράτη, και εάν πιεστεί θα απλώσει και θα χυθεί εκτός τοστιέρας, και αφετέρου, γιατί η πίτα θα φουσκώσει και χρειάζεται αέρα. Ελέγχουμε το ψήσιμο, ανοίγοντας την τοστιέρα κάθε τόσο. Όταν μας φανεί έτοιμη, την τραβάμε σε ένα ξύλο κοπής. Αφήνουμε να κρυώσει λίγο και κόβουμε.